Ομοχώς του διοργανώνει την καθιερωμένη εκδήλωση «Τα Ιωαννίδια» προς τιμήν του Αντιπλιάρχου Ανδρέα Ιωαννίδη. Μαζί μας ο Γενικός Γραμματέας του Ναυτικού Ομίλου Αμοχώστου, Στέλιος Χαραλάμπους. Κύριε Χαραλάμπου, σας καλωσορίζω. Καλώς σας μεσημέρι. Τελικά τα Ιωαννίδια εξελίσσονται σε μεγάλη εκδήλωση. Τα Ιωαννίδια καθιερώθηκαν το 2013 προς τιμήν του Αντιπροέδρου και μεταθανάτια επίτιμου Προέδρου του Ναυτικού Ομίλου Αμοχώστου, Αντιπλιάρχου Ανδρέα Ιωαννίδη. Ξεκινήσαμε με ένα συμβολικό αγώνα το 2013 και καταλήξαμε σήμερα να διαρκούν γύρω στις 12 μέρες. 12 μέρες. Συμπεριλαμβάνουν αγωνίσματα, ναυταθλήματα βασικά, ιστιοπλοείας, κοπηλασίας, κανό καγιάκ και κολύμβησης. Επίσης 2 ποδοσφαιρικούς αγώνες. Στο πλαίσιο είναι και ο αγώνας που βλέπουμε, μάλιστα, παλεμάχων της Ανόρθωσης με τον Ναυτικό Όμιλο Αμοχώστου, και θα υπάρξει ακόμη ένας αγώνας την ερχόμενη Τετάρτη με τον Απόλλωνα Λεμεσού. Ήδη ολοκληρώσαμε τους διεθνείς αγώνες Optimis, που είναι κατηγορία για μικρά παιδιά κάτω των 15, με μεγάλη επιτυχία. Είχαμε γύρω στις 75 συμμετοχές από όλον τον κόσμο. Σε αυτόν το σημείο θα ήθελα να αναφέρω ότι το μεγαλύτερο επίτευγμα της κατηγορίας αυτής είναι το γεγονός ότι αναλάβαμε τη διεξαγωγή του Παγκοσμίου Πρωτοθλήματος το 2018. Μιλάμε για τη μεγαλύτερη ιστιοπλοϊκή κλάση στον κόσμο, με συμμετοχές πέραν των 400 από όλες τις χώρες. Από όλες τις, βέβαια, μάλιστα. Θα συνεχίσουμε αυτόν το τριήμερο που μας έρχεται Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, με τη διεξαγωγή του Μαραθωνίου Ανοιχτής Θάλασσας Κοπηλασίας, Κολύμβησης και που είναι και η κυρία εκδήλωση. Μάλιστα. Το μεγάλο κομμάτι της εκδήλωσης είναι ο αγώνας Ανοιχτής Θάλασσας, όπου και εκεί είχαμε έναν τεράστιο επίτευγμα, έχοντας το Παγκόσμιο Κογκρέσο να αναγνωρίζει τους αγώνες των Ιωαννιδίων και να τα υιοθετεί ως δικών του κύπελλων Ανατολικής Μεσογείου, καθώς επίσης και την πρόθεση που έχουμε για αυτήν την κλάση να διεκδικήσουμε επίσης για το 2018 το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Μάλιστα. Εκτός από ναυταθλητικές εκδηλώσεις υπάρχουν και πολιτιστικές. Μάλιστα, γίνονται αρκετές πολιτιστικές εκδηλώσεις στα πλαίσια των Ιωαννιδίων, όπου κάνουμε κάποιες εκθέσεις φωτογραφίας για την Αμόχωστο, για τον Ναυτικό Όμιλο. Προσπαθούμε να περάσουμε μπροστά έξω την ιστορία του Ναυτικού Ομίλου. Το κλείσιμο της όλης διοργάνωσης θα έρθει την Κυριακή στις 11 Σεπτεμβρίου. Η εκδήλωση θα ξεκινήσει στις 7. Είναι υπό την αιγίδα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Μάλιστα. Και χορηγός επικοινωνίας στο ΡΙΚ. Σε αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσουμε και το ΡΙΚ σαν χορηγός επικοινωνίας και αρρωγός τα τελευταία 4 χρόνια που γίνεται αυτή η προσπάθεια, όπως είναι και η Μαρίνα Λεμεσού και η εταιρεία Moscow Building Service, που είναι ο κύριος αιμοδότης της διοργάνωσης αυτής. Η διοργάνωση και η τελετή λήξης είναι ανοιχτή στο κοινό και θα ακολουθήσει ζωντανή συναυλία μετά την τελετή λήξης στην παραλία μπροστά στο οίκημα του Ναυτικού Ομίλου Αμοχώστου. Καλή επιτυχία. Χαιρόμαστε που είσαστε μαζί μας και παραλαμβάνετε αυτές τις σπουδαίες εκδηλώσεις. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι καλή επιτυχία στο έργο σας. Ευχαριστώ και εγώ. Με την αθλητική ενημέρωση ολοκληρώθηκε η εκπομπή από μέρα σε μέρα. Γεια σας.